Θέλω να βρεις ένα άνετο μέρος και αν είναι εφικτό να ανάψεις και σε ασφαλή τοποθεσία ένα λευκό κερί. Μόλις πραγματοποιήσεις αυτή τη διαδικασία, θέλω να ξαπλώσεις σε ένα άνετο μέρος, όπου νιώθεις ηρεμία και ασφάλεια. Πάρε μερικές βαθιές εισπνοές από τη μύτη και εκπνοή από το στόμα. Πάρα πολύ ωραία. Και τώρα θέλω να δεις ή να νιώσεις ότι πάνω από το κεφάλι σου υπάρχουν τεράστια ολόλευκα φτερά αγγέλων. Είναι οι άγγελοι της προστασίας, αυτοί που θα θεραπεύσουν αυτή τη στιγμή το μυαλό σου, το σώμα σου και την ψυχή σου. Νιώσε την όμορφη ενέργεια. Νιώσε την ενέργειά τους σε όλα σου τα κύτταρα. Πάρε μια βαθιά εισπνοή από τη μύτη, εκπνοή από το στόμα και δες ένα λευκό φως να βγαίνει από τα φτερά των αγγέλων και να σε πλημμυρίζει σε όλο σου το σώμα. Μπορεί να νιώσεις ζεστασιά, μούδιασμα, ψυχρότητα ή ακόμα να μυρίσεις και ένα απαλό άρωμα. Είναι οι άγγελοι και θέλουν να σου δείξουν ότι αυτή τη στιγμή βρίσκονται κοντά σου. Το λευκό φως σε καθαρίζει πλήρως, νοητικά, σωματικά και ψυχικά. Καθαρίζει αυτή τη στιγμή το κεφάλι σου, τα εγκεφαλικά σου κύτταρα από αρνητικές σκέψεις και πεποιθήσεις, από αϊπνία, από άσχημα όνειρα, από φοβίες και από οτιδήποτε άλλο σε απασχολεί το τελευταίο διάστημα. Δες το λευκό φως, το οποίο βγαίνει από τα αγγελικά φτερά να διεισδύει στο κεφάλι σου και να απομακρύνει όλα τα τοξικά. Πολύ ωραία. Και εσύ χαλαρώνεις ακόμα περισσότερο. Και τώρα το λευκό φως κατεβαίνει στο λαιμό. Δες το λαιμό σου να πλημμυρίζει από το λευκό φως των αγγελικών φτερών. Είσαι τέλειος ή τέλεια. Είσαι μοναδικός ή μοναδική. Οι στόχοι σου υλοποιούνται. Οι επιθυμίες σου
πραγματοποιούνται. Εκφράζεις ελεύθερα την άποψή σου, χωρίς να σε ενδιαφέρει η γνώμη των τρίτων. Πάντα με ευλάβεια και σεβασμό. Πάρε μια βαθιά εκπνοή και κατέβασε το λευκό φως των αγγελικών φτερών στην καρδιά, στην περιοχή των πνευμόνων σου. Δες το λευκό φως να καθαρίζει αρνητικά συναισθήματα, παθήσεις της καρδιάς, μελαγχολία, πόνο, κατάθλιψη και οτιδήποτε άλλο σε απασχολεί αυτόν τον καιρό. Πάρε μια βαθιά εκπνοή και επανέλαβε μετά από εμένα. Δημιουργώ καλύτερη ψυχική υγεία κάθε μέρα. Κάθε μέρα ερωτεύομαι περισσότερο αυτό που είμαι. Η ζωή μου είναι γεμάτη με θετικούς ανθρώπους. Νιώθω ανακούφιση. Απελευθερώνω όλα τα συναισθηματικά εμπόδια. Θεραπεύω την ψυχή μου, το μυαλό μου, το σώμα μου. Απελευθερώνω το παρελθόν μου. Αφήνω πίσω τον θυμό μου και τη στεναχώρια. Γέννητο. Εισπνοή από τη μύτη, εκπνοή από το στόμα. Εισέπνευσε λευκό φως, εξέπνευσε αρνητικότητα. Εισέπνευσε ευλογίες, εξέπνευσε φόβους. Η ψυχή σου καθαρίζει αυτή τη στιγμή με τις ευλογίες των αγγέλων και των ανώτερων δυνάμεων. Νιώσε την αγαλίαση, την ηρεμία. Αφέσου στα αγγελικά φτερά και πέτρεψε στις ουράνιες οντότητες να σε απελευθερώσουν από όλα τα αρνητικά. Μπορείς να επιτρέψεις στους αγγέλους να σου αποσυνδέσουν από τη μνήμη σου άσχημες εικόνες του παρελθόντος ή και του παρόντος και να τις αντικαταστήσουν με όμορφες εικόνες, λαμπερές, υγιή. Πολύ ωραία. Πάρε μια βαθιά εκπνοή και δες το λευκό φως των αγγελικών φτερών να κατεβαίνει στην περιοχή της κοιλιάς. Καθαρίζει τοξίνες, εμπόδια, τυχόν παθήσεις. Και εσύ χαλαρώνεις ακόμα περισσότερο, διότι έχεις αφεθεί στη βοήθεια των ανώτερων δυνάμεων. Καθαρίζεις την ψυχή σου και νιώθεις αγαλίαση.
και τώρα επέτρεψε στο λευκό φως να κατέβει στην περιοχή των γεννητικών οργάνων. Απελευθερώνει ερωτικά εμπόδια ή μπλοκαρίσματα, τυχόν παθήσεις ή φλεγμονές. Και εσύ ηρεμείς, διότι νιώθεις την κάθαρση πλήρως στα κύτταρά σου και σε όλο σου το σώμα. Είσαι ένα με τις ανώτερες οντότητες. Νιώσε το λευκό φως να κατεβαίνει μέχρι τις πατούσες. Είσαι ένας υπέροχος άνθρωπος μέσα και έξω. Έχεις ευλογηθεί με μεγάλη σωματική υγεία και ψυχική. Η ψυχή σου αυτή τη στιγμή θεραπεύεται. Η ζωή σου είναι γεμάτη από θαύματα. Είσαι προστατευμένος και προστατευμένη από το σύμπαν. Είσαι μια όμορφη ψυχή, γεμάτη θετική ενέργεια και υγεία. Προσελκύεις αγάπη, χαρά, ηρεμία. Γέννητο. Ευχαριστούμε τις ανώτερες δυνάμεις για τη θεραπεία της ψυχής. Ευχαριστούμε τους αγγέλους και τους προστάτες αυτής της θεραπείας. Πάρε μια βαθιά εισπνοή, εκπνοή και μόλις είσαι έτοιμος ή έτοιμη, επέστρεψε στο εδώ και τώρα. Ευχαριστώ.